Παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς περνάει το Hello Neighbor ένας noob player και πώς το περνάει ένας pro player σαν εμένα. Εντάξει. Ωραία, κάτσε το βάλω στην αρχή και να σας δείξω τώρα πώς το κάνει ο noob player. Ο noob player περιμένει και βάζει να παίξει αυτό εδώ. Και περιμένει το παιδάκι να έρθει, να χτυπήσει την μπάλα. Περιμένει έτσι όπως είναι, να χτυπήσει την μπάλα. Και προχωράει έτσι χαλαρά. Και παίρνει την μπάλα, πάλι περιμένει ο pro player, ως noob player τι λέω. Ο noob player περιμένει να δει αυτό εδώ, να δει τι γίνεται, δηλαδή τώρα ξεκίνησε να παίζει Hello Neighbor. Βλέπει έναν γύρο να πνίγει κάποιον, πετάγεται, σηκώνεται, πάει να δει. Τα είδα. Εντάξει. Εντάξει. Εντάξει, κλασικός γείτονας είναι αυτός. Βάζει το κλειδί εκεί πέρα. Και τώρα πρέπει να πάμε να το πάρουμε. Ο noob player παίρνει αυτό και αυτό. Πάει εδώ πέρα όπως όλοι. Βάζει τον κάδο εδώ πέρα. Όχι. Απογοητεύεται που δεν ανέβηκε πάνω. Ανεβαίνει. Προσπαθεί να πηδήξει εδώ πέρα. Τα καταφέρνει. Προσπαθεί και εδώ πέρα να πηδήξει. Τα καταφέρνει. Και σπάει το τζάμι. Κοιτάει να δει εδώ μέσα τι έχει. Πετάει διάφορα. Βλέπει και δεν γίνεται κάτι. Βγάζει την γωνία και δεν βλέπει ότι υπάρχει μια τρύπα εκεί πέρα. Μπαίνει μέσα, κοιτάει γύρω, βλέπει ένα κλειδί. Λέει πού άραγε να μπαίνει, προς αυτή την πόρτα, βλέπει δεν άραγε, προσπαθεί να ανοίξει αυτό το κλειδί με την πόρτα. Βλέπει εδώ ότι υπάρχει ένα κλειδί και άλλο και το. Καταλαβαίνει επειδή είναι κίτρινο το κλειδί και κίτρινο το κλειδί και ότι εδώ ταιριάζει το κλειδί. Ανοίγει την πόρτα και φεύγει. Δεν του φαίνεται αυτό το κλειδί, γι' αυτό το αφήνει. Ωραία. Καταλαβαίνει ότι μπορεί να είναι από το αυτοκίνητο το κλειδί αυτό, γι' αυτό ανοίγει, παίρνει τον μαγνήτη και πάει πίσω. Πάει πίσω, βλέπει ότι δεν φτάνει εκεί πέρα, γι' αυτό παίρνει κάποια κουτιά και αφήνει αυτό το κλειδί για να πάρει και το άλλο κουτί. Βάζει τα κουτιά για να ανεβεί πάνω, γιατί δεν φτάνει ούτε ακόμα, δεν, γι' αυτό παίρνει άλλο ένα κουτί. Ωραία, βλέπει εκεί πέρα και προσπαθεί να κάτι.
Δεν φαίνεται αυτό χρήσιμο και αυτό παίρνει αυτό. Παίρνει κλασικά. Βλέπω αυτό το παράθυρο ανοιχτό. Μπαίνει μέσα. Κανείς. Γρήγορα. Παίρνει αυτό εδώ. Γρήγορα. Πηδάει από αυτό το παράθυρο. Πάει εδώ πέρα. Ανοίγει αυτό. Πηδάει εδώ μέσα. Παίρνει αυτό το κλειδί. Φυσικά επειδή είναι έξυπνο δεν θα κάνει αυτό. Να σπάσει το τζάμι και να φύγει. Θα φύγει από εδώ. Και θα πάει εδώ. Πάει μέσα. Ανοίγει την πόρτα και μπαίνει στο υπόγειο. Ωραία, τώρα έρθει η ώρα να σας δείξω πώς το κάνει ο pro player. Τώρα θα δείτε πώς το κάνει ο pro player. Δεν πατάει να περιμένει να δει το βίντεο, προχωράει τρέχοντας. Πάει από εδώ πέρα. Μπαίνει εδώ μέσα. Μπαγκάρει το παιχνίδι. Προχωράει τα άλλα. Παίρνει το αντικείμενο που βλέπει πρώτα. Δέηση. Έτσι. Ανεβαίνει πάνω εδώ κανονικά, χωρίς τίποτα. Πηδάει εδώ πέρα έτσι. Πετάει από εδώ τζάμπας, πάει τζάμι, φύγει μέσα. Παίρνει την κορνίζα, την πετάει. Μπαίνει. Παίρνει το κλειδί και εμφανίζεται. Αλλά είναι δύσκολο να περάσει από εδώ. Πάει το τζάμι για να σπάσει το νεύρο του γείτονα. Τρέχει. Πάει από εδώ. Παίρνει το τέτοιο. Πετάει στο γείτονα το μαγνήτη. Τον μπαίνει. Τον κυνηγάει ο γείτονας! Είναι μακριά ακόμα. Πάρτα γείτονα! Βλάκα! Βλάκα! Περιμένουμε λίγο. Και έρθει η ώρα για speedrun. Να ανοιχτεί την πόρτα. Έλα ανέβα. Μπαίνει κατευθείαν από το παράθυρο, μπαίνει εδώ και μαγνητίζει το κλειδί το κόκκινο έτσι. Αλλά που πήγε. Άρα χάθηκε πολύ. Α, το πήρε. Παίρνει το κλειδί, φεύγει, την κοπανάει. Σιγουρεύεται να δει άμα είναι γείτονας μέσα. Να το. Τον ηλίθιο του γείτονα σου πέτει το τζάμι του. Τι βλάκας που είναι ο γείτονας. Πέταει και κόλλα. Νουσικά τι είναι αυτό, γάλα. Ο πατέρας του το έφερε. Δεν τον πέτυχε για μότο. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο να την κουτανίσει. Που το σχέδιο ηλίθιος γείτονας
Τι είχε μόλι χαζοβιόλα γείτονα. Για να τον καλέσω. Κάτσε ο γείτονας είναι. Και έτσι το περνάει ο pro player. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.